Καλημέρα, καλησπέρα φίλοι του YouTube. Με λένε Γκρι και είμαι Ράγιμε και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό update για να σας πω τι θα γίνει στο κανάλι μου. Θα ξεκινήσουμε 3 σειρές. Five Nights at Freddy's, το γνωστό παιχνίδι. Όλη την τριλογία, 4 είναι τα παιχνίδια, έτσι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το 1, με το 2, με το 3, με το 4. Το κάθε παιχνίδι από αυτά τα 4 θα έχει και 6 επεισόδια. Να ξέρω, θα ξεκινήσουμε μια Minecraft σειρά. Αυτή η Minecraft σειρά θα είναι survival, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τον κόσμο μας τέλειο. Τέλειο. Ξεκινήσουμε μια Master Hunter σειρά επίσης. Αυτή η Master Hunter σειρά θα είναι λίγο σκατά γιατί θα τη γράφω με το κινητό μου και δεν έχω record για να κάνω στο PSP. Το Master Hunter είναι παιχνίδι του PSP, γι' αυτό μην παραπονηθείτε έτσι κατά ποιότητα. Και επίσης θα κάνω ένα μικρό Q&A για να δω τι θέλετε να μου πείτε εσείς οι ηλίθιοι που μου έχετε κάνει subscribe. Οκ. Λοιπόν, επίσης, ξέρω ότι θα με ρωτήσετε κάτι 1000%. Γιατί έχω αυτό το πράγμα. Μοιάζω με αυτόν τον τύπο. Δεν μοιάζω καθόλου με αυτόν τον τύπο. Είμαι ακριβώς το αντίθετο. Δεν μοιάζω με την καμία με αυτόν τον τύπο. Με την καμία όμως. Με την καμία. Αυτά λοιπόν. Λύσαμε μερικές απορίες. Είπαμε ότι θα γίνει με το κανάλι. Ελπίζω να απολαύσετε τις καινούργιες σειρές. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά.